Έχεις κι άλλο να πεις, τι είναι πια πολύ. Μαζευτήκαμε εδώ απόψε. Ευχαριστούμε και εσάς. Σας είστε πάρα πολύ καλοί. Πόσα να δώσουμε? Να μας ξανάρθετε. 13 καθένας. Εσείς, γαλατάκι με τα μαθηματικά. Μας γλώσσα τα εγώ. Θα να κάνουμε μπανάνα. Λίζα. Εγώ θα κάνουμε μπανάνα, δεν ξέρω τίποτα. Εντάξει, σε σένα θα βάλω αυτό που ξέρεις που δεν φαίνεται το πρόσωπο. Η Παπαρίγα. Αυγαλίνο. Αμά δουλεύει παρά αυτό. Ένα μικρόφωνο παρακαλώ. Σίγουρα είναι η Παπαρίγα με τον Παπαντάμα. Τι θες? Στοπ. Δεν θέλω σκονάκια, δεν θέλω σκονάκια. Τώρα βοηθάει γιατί ξεχνάει τα λόγια του με το δεξί του χέρι. Αυτό λίγο αυτό. Λίγο σβέντα γιατί έχει χρόνο το μοτέρ, Γεια σας. Το καπιταλιστικό σύστημα. Παπαρίγα μίλησε. Που έχει εισβάλει στη χώρα μας. Κώστα το τρίποδο. Εγώ να κάνω μια δήλωση. Μαζευτήκαμε εδώ απόψε. Ευχαριστούμε. Πολυλογάς άντρας, Όχι, εγώ δεν. Και από κάτω, και από κάτω, πάπα, και από κάτω. Όλα τα νεούδια από εδώ, όλα τα νεούδια εδώ. Εσείς είστε σύζυγος του εδώ, Ναι. το μαγαζί με τα ποτιστικά. Πες τέτοια λόγια στην κάμερα. Δεν έχω να κάνω κάποιο σχόλιο. Γιατί? Πρώτη φορά του βλέπω όλοι μαζί. Τρέπομαι λίγο ακόμα. Έτσι μαλάκα. Ναι, αλλά τα σχόλια τα έλεγα. Για πες εσύ που είσαι ο άντρας του σπιτιού, για πες μας. Έλα. Να σου πω κύριε Γρανάζη. Έλα Γρανάζη, εσένα θέλουμε. Σχόλια γράφουνε. Έλα Γρανάζη, εσένα θέλουμε. Καλά. Το Μπράξιον φάνηκε από τα πιάτα. Τα τσάκισες όλα. Εγώ, Μανών ήταν. Ποιον πάμε? Χαίρετε και εσείς. Σόδες, φέρε σόδες. Λέω αυτή η παρέα είναι ο πολυλογάδος. Γλώσσα δεν βάζει μέσα κανείς. Εσένα σε βλέπω εκεί. Θα τη χαίρεσαι η γυναίκα σου, ρε. Να σου πω, στο σπίτι με SMS θα λέτε. Περίμενε, κάτσε πάμε εδώ πέρα ρε. Πάμε στους νέους, έλα. Γεια σας και εσάς. Γεια σας. Θα πρωτοτυπήσω. Εδώ μαζευτήκαμε απόψε. Ευχαριστούμε. Στο Γιαννάκη. Πρώτη φορά έρχομαι στην παρέα. Όλα καλά, πώς να ξανάρθω. Νομίζεις να ξανάρθεις? Νομίζει, λέω, θέλω να πάρω και το κουμπρά. Καλά, δεν θα ξανάρθεις δηλαδή. Έρχομαι από Ερέτρια. Από? Ερέτρια. Ωραία. Και περιμένω να έρθει και εσείς σε Ερέτρια. Θα το έχουμε στα υπόψη. Κύριε Διαχειριστά, κάτι έχετε να μας πείτε εσείς, Μαζευτήκαμε εδώ απόψε. Είσαι ωραίος. Έλα, Γιαννάκη. Σε λίγο. Σε λίγο λέμε, ρε περίμενε. Γεια σου κοίτα το φίλο σου. Να σου πω τι θέλεις, πες. Πες μου θέλω να σου πω. Τραγούδα, το happy birthday. Δεν τραγουδάω τίποτα. Παιδικό πάρτι έχουμε, τα παιδιά εδώ να πάτε. Να πληρώσω απλά. Το καλό με αυτή την παρέα πάλι, το δεύτερο καλό, είναι δεν κομπλώνει στην κάμερα όλοι. Και ξέρεις, μπράβο τα βαλές και τα λοιπά. Η κυρία Μελαφρινή εδώ πέρα. Βά τα μαλλιά μπροστά, δεν φαίνεσαι. Επίτηδες το κάνεις. Ο σύζυγος. Το βλέπεις εδώ, πρίστα. Το βλέπεις το σύζυγος. Κακοπέρασες σήμερα. Αγόρι μου. Κακοπεράσαμε σήμερα, είναι άσχημα το πράγμα. Σκουντίξτε και το ποντίκι στο τέλος. Είναι. Παρακαλώ. Ο λογαριασμός του Γιάννη. Πληρώνει όμως. Εκτός από αυτό μας κουβαρντάδες όλοι. Και λείπει και ένας. Πήγαινε πάνω σε κέντρο στην κέντρο του πάει συνάντηση. Το βρήκα. Θα πρωτοτυπήσουμε τα περίμενα. Κώστα!
Κώστα! Κάμε πια στη χώρο. Εντάξει, μπορεί να κατασκάσει. Ποιο να πάρουμε τώρα? Ποιο να πάρουμε, πες τι να πάρουμε. Ποιο να πάρουμε. Άσε, βρήκα, κομπρέτη. Κόμπρα. Σταλόνι. Κουμπρακάει. Την υγειά σου φίλε. Πάμε να πάρουμε τώρα. Έλα λίγο στην τουαλέτα. Πάμε να πάρουμε. Ποιος θέλει να κάνει την κρυφή κάμερα? Ησυχία. Πρώτον, έχουμε τον κύριο από εδώ. Μαζευτήκαμε εδώ. Ευχαριστούμε. Στέλιο, έλα εδώ. Όχι, θα καεί η κάμερα. Κοίτα πώς σε περιμένουν εδώ, κοίτα. Έχουν σταματήσει όλοι για να πεις μια κουβέντα. Μία κουβέντα. Κάνε μια δήλωση. Είμαι αποτυχημένος. Μία κουβέντα είπα, ρε. Αλλά αυτό το ξέρουμε, Όχι, πες το ολόκληρο. Μια έχει κουβέντα. πολλή δουλειά. Δεν μπορώ να πω άλλη. Έλα, πείτε κάτι ρε παιδιά, έλα, μην... Παρακαλώ την πατέρα να γυρίσει πίσω. Ο Χρήστος από εδώ, πολυλογάδες, όλοι πολυλογάδες. Πόσο κάνεις? Κάτσε. Πάρα σε μένα. Γιάννη, την παρέ. Βρήκα μια καλή στην Audi στη Θεσσαλονίκη. Όλοι έχουν πει από ένα γνωστό μέσα, αλλά δεν ξέρω. Θα δούμε. Τι να πω. Χαίρομαι πολύ που είναι εδώ πέρα ο φίλος μου Γιώργος ο Ενέλ. Δεν μπορεί να κάνει τόσο ταξίδι να έρθει από Θεσσαλονίκη. Και εγώ χαίρομαι που ο Ζελάλ θα πληρώσει όλο το λογαριασμό. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε. Πάει η κάμερα. Τα κλειδιά. Τα κλειδιά θα το νομίζω θα το πάρει τα Ένα σημείο να έχουμε. Ποιο? Τι να κόψει ρε, τι να κόψει. Δεν θα έχουμε πώς το λένε αυτό. Μια εβδομάδα Κύριε Ηλία μας, ο Ηλίας είναι ο φίλος μου που πούλησε το ΣΕΑΤ, το οποίο είναι προς πώληση. Το Σαββάτο πρωί. Υπάρχει λίγο κατέμις. Γιατί πήγε ο πρόεδρος που το πουλάει. Λαμπρά. Καλά, εσένα τώρα θα κάτσω εδώ πέρα όση ώρα αντέχει η κάμερα για να μιλήσεις. Αυτή ήταν η ατάκα. Πού είσαι, δεν θα φύγουν να πάρω τα μεσά μου, θα πεθάνεις. Λέει γιατί τι έγινε. Δέχεται και με μέση. Είναι ευρώμικη, Και σε μέση έχει. Λες το πήρα ευρώμικη. Επίσης είναι νομίζω... Όχι, έχει την πιτάκι. Κάτσε θέλει ο πρόεδρος. Τι έβγαλες τώρα για 60 και 400 σε έφερα την καβάτζα που είχα εγώ άλλα 600. Παίρνα στυλό ρε, σου γράψω κι εγώ. Σε πλάκας. Έλα. Συνέβρευση. Είναι μερικές φορές. Πες λίγα καλά λόγια για το φίλο μου τον Ζαμιά. Σε υποτύπωση συνέντευξης. Πώς πέρασες, πώς Υποτύπωση συνέντευξης. υποτύπωση συνέντευξης. Είσαι εντωμεταξύ το είπα και στα σαν τον Κόμπρα έτσι, στην ταινία με το Σταλόνε. Οδοντογλυφίδα γυαλί. Ναι.